παντελονάκι 017. Σήμερα θα παίξουμε το Dress to Impress. Πολλά άτομα το παίζουν και θα το δοκιμάσουμε μαζί. Λοιπόν, πάμε να μπούμε. Λοιπόν, 2010 Television Show. Λοιπόν, παιδιά, όταν ήμασταν το 2010, καλά. Ναι. Ωραία. Πάμε λοιπόν να πάρουμε ένα απλό παντελονάκι. Θα το κάνουμε σκούρο, λίγο σκούρο μπλε, έτσι. Θα το βάλουμε, παιδιά πώς να το βάλω, θα το βάλω έτσι, δεν πειράζει. Λοιπόν, να αλλάξω πρώτον δέρμα, να είμαι κανονική. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε ένα πρόσωπο. Λοιπόν, μπήκα στο VIP για να μην με αντιγράφουν. Θα βάλουμε ένα απλό πρόσωπο, γιατί εκεί πέρα πολύ παλιά ήτανε. Λοιπόν, πάμε να βρούμε ένα απλό πρόσωπο, αυτό δηλαδή. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε ένα μαλάκι απλό. Λοιπόν, πού είναι. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτό εδώ το κοντούλικο. Θα το κάνουμε καφέ. Έχει 5 χρώματα. Oh no. Έχει 5 χρώματα. Είναι πολλά άλλα. Λοιπόν, το καταφέραμε. Τώρα θα πάρουμε μια απλή μπλουζίτσα. Απλά πράγματα θα βάλουμε. Λοιπόν, μια απλή μπλουζίτσα που είναι. Θα βάλουμε αυτή εδώ τη μακρινή. Θα το κάνουμε και αυτό σκούρο μπρελέ. Λοιπόν, πάμε τώρα για παπουτσάκι. Πάμε πρώτα για τσαντάκι. Εντάξει, για τσαντάκι συνήθως κουβαλούσαν κάτι τσάντες και τέτοια. Θα το κάνουμε εμείς, παιδιά, 3 τσάντες. Ωραία, να τα κάνουμε. Θα τα αφήσουμε έτσι γιατί δεν θα ξέρω τι χρώματα. Απλά παπουτσάκια και πολύ χαλαρά. Ένα καπελάκι να βάλουμε, γιατί αλλιώς οι γυναίκες θα καούνε. Πού είναι το καπέλο? Παιδιά, πού είναι τα καπέλα, δεν θυμάμαι που είναι. Λοιπόν, να τα βρήκα. Θα βάλουμε ένα τέτοιο καπελάκι και θα το κάνουμε σκούρο μπλε. Ωραία. Αποφάσισα να δω για κάτι άλλο. Λοιπόν, θα βάλουμε... αυτό το καπέλο φαίνεται πιο καλό. Αλλά πιστεύω ότι είναι καλό για να το βάλω για το θέμα. Ναι, πάει πάρα πολύ. Νομίζω πως τελειώσαμε. Απλά ρουχαλάκια, απλά μαλάκι, απλό και τέτοια. Λοιπόν, για να δω τι έχει σε απλό εδώ πέρα. Καλά, δεν έχει κάτι απλό. Έχει τα καλά. Λοιπόν, εντάξει, νομίζω είμαστε απλοί. Έχω βάλει μπλε ρουχαλάκια, είμαι υπηρέτρια. Λοιπόν, πολλοί άνθρωποι δίνονται έτσι, τέλος πάντων. Θα βάλουμε εδώ πέρα, βασικά τι να βάλουμε, έχουμε ντυθεί μια χαρά. Λοιπόν, 30 δευτερόλεπτα το δείχνει εδώ πέρα. Nice. Λοιπόν, βασικά δεν θέλω να έχω 3 τσάντες. Θα βάλω 2 τσάντες και θα πάω έξω από το VIP. Ναι. Και θα πάρω ένα παλιό κινητό. Καλά, εκεί πέρα δεν είχαν κανονικά κινητά. Είχαν τα απλά κινητά. Το άλλο χέρι απλά κάνει έτσι να μην πέσουν και οι τσάντες. Nice. Ωραία, τελειώσαμε. Τέλειωσε ο χρόνος. Πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Αυτή τώρα τραγουδίστρια, εντάξει. Δεν μου μοιάζει πολύ κανονική με το 2010, κοπελιά μου. Αλλά εντάξει, το παντελονάκι με το παπουτσάκι, εντάξει, το έκανες ωραίο. Λοιπόν, παιδιά, πάμε για τον επόμενο. Καλά, εκεί πέρα βασίλισσες, κορώνες, χρυσές και τέτοια, ούτε να υπήρχαν. Είναι σε γενέθλια, παιδί μου, γλυκό, στα γενέθλια εκεί πέρα ντυνόντουσαν μόνο φορέματα, όχι 500 πράγματα σαν τώρα. Λοιπόν, ο Μιτζή, παιδιά, ωραία. Τώρα αυτή, εντάξει, το πρόσωπο της πως είναι έτσι.
Ωραία, μ' αρέσει το μαλάκι και τα ρουχαλάκια, αλλά δεν είχαν δουλειά να φτιάξει τόσο καλό. Του 2010, όχι του 2026. Ωραία, τέλος πάντων. OMG, guys. Λοιπόν, πάμε τώρα. Η άλλη τώρα είναι καλά. Καλά ντύθηκε. Τα ρουχαλάκια, εντάξει. Το πρόσωπο και το ρόπαλο τώρα. Το ρόπαλο τι καλά είναι το θέμα. Παιδιά, η άλλη μάλλον θέλει να γίνει ροκ. Δεν ξέρω. Ναι. Αυτή μπήκε μέσα στο television. Television, παιδιά, σημαίνει τηλεόραση. Αυτή πολύ άσπρη είναι. Εντάξει, ωραίο το προσωπάκι και το μαλάκι, αλλά δεν είχαν δουλειά να βάλεις τέτοια. Παιδιά, έχει βάλει παπούτσια, αν είναι δυνατόν. Καλά, κι εγώ έβαλα παπούτσια. Ωραία ντύθηκες. Καλά όμως. Ωραία, αλλά θα της βάλω 1. Γιατί λόγος επειδή είναι λίγο και σαν νέα. Εντάξει, το ζακετάκι τι σχολούσε. Τέλος πάντων. Παιδιά, τι είναι αυτό τώρα. Λοιπόν, μια τραγουδίστρια, η άλλη, φορούσε το ίδιο παντελόνι με τα παπούτσια. Μάλλον, παιδιά, το ένωσαν, παιδιά, φαίνεται ότι το ένωσαν. Το μπλουζάκι ωραίο. Ωραία. Πάμε. Και βγήκαμε εμείς από το 2010. Κάνουμε λίγο ποζίς. Θέλω να με βάλει το λίγο 5. Καλά, έβαλα απλά ρούχα, παιδιά. Δεν χρειάζεται και να βάλουμε. Εντάξει, ντύθηκα ωραία. Έβαλα το μπλε χρώμα γιατί μου αρέσει. Ωραία, τι βγήκαμε. Γιατί είσαι κοπελιά μου μπροστά. Ο δεύτερος νομίζω ότι δεν ήθελε να βγει δεύτερος. Εγώ τι βγήκα. Πρώτη-τελευταία. Εντάξει, δεν μου ωραία, δεν πειράζει. Το τουλάχιστον ότι δεν βγήκα τελευταία. Μπορώ να κλέψω και να βγω. Θα βγω πρώτη. Βγήκα πρώτη. Πλάκα είπα. Τώρα βγάζουμε όλα τα ρουχαλάκια. Η άλλη τώρα με το πάρτι. Γιατί τι είμαστε παλιά. Τα παλιά είναι παλιά, όχι τα καινούργια παλιά. Μπερδεύεται. Παιδιά, εδώ πέρα. Θα πάω λίγο στη θάλασσα. Το νεράκι είναι κρύο, παιδιά. Κάτσε να κάνω και ένα... Λοιπόν... Φάση... Παιδιά, έχω κινήσεις να κάνω. Θα κάνω με τη σκατσάι. Τεστ. Αυτό είναι το τεστ. Και αυτό είναι το καμπριέλα. Εντάξει, λίγο δύσκολο είναι. Πω, παιδιά, το έχει φτιάξει Sweater. Καλά, δεν πρόλαβα. Μιου. Κοπηλιά μου, τι κάνεις πάνω. Sweater. We are there. Chick. Παιδιά, τώρα κατάλαβα ότι το θέμα είναι σαν να είναι δρωμένος ο καιρός. Επειδή θα είναι δρωμένος, θα βάλουμε μποτάκια, ένα τέτοιο. Φαλάκρα δεν θα βγω σίγουρα. Λοιπόν, να βάλουμε μια κοτσίδα έτσι που να τα πιάνει μέσα τα μαλλιά. Παιδιά, δεν βρίσκω. Τέλος πάντων, θα βάλω ένα... ωραίο φαίνεται. Λίγο η φράτζα, αλλά παιδιά δεν χρειάζεται, μπορούμε να το φτιάξουμε. Το φτιάξαμε. Τώρα θέλει 3 χρώματα, αυτό δεν πειράζει. Το κάναμε γρήγορα. Λοιπόν, παιδιά, η κοτσίδα μου φαίνεται έξω από το καπελάκι. Λοιπόν, πάμε. Ένα χαμογελαστό προσωπάκι. Βασικά θα βάλουμε αυτό εδώ. Πάμε να βάλουμε ένα παντελόνι, γιατί βλέπω ότι θα βγούμε χωρίς παντελόνι. Γιατί δεν θα βγούμε χωρίς παντελόνι. Λοιπόν, πάμε. Παιδιά, έχει τα ίδια.
Παιδιά, σκέφτηκα να βάλω αυτό εδώ, πάλι που είχα βγάλει πριν, αλλά να το κάνω κίτρινο. Πάει πολύ, πάει πολύ. Πάει. Λοιπόν, πάμε, τρέχουμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε τώρα μια ομπρελίτσα. Καλά, να πάρουμε και τα αδιάβροχα ρούχα, μήπως μας πέσει και η ομπρέλα κανένα βροχερό πράγμα. Την ομπρέλα θα την κάνουμε σχεδιάκια, όπως αυτά τα κερασάκια. Wow, είναι πολύ... Εγώ έλεγα να βάλω αυτά εδώ, που είναι και ωραίο. Λοιπόν, πάμε. Κάναμε... μη με αντιγράφεις. Λοιπόν, σκέφτηκα, παιδιά, ένα πολύ ωραίο πράγμα. Οι άλλοι δεν ξέρουν ότι υπάρχουν και κόλπα να φτιάξει. Η άλλη πήρε την ομπρέλα. Πρέπει να φύγω γρήγορα. Εγώ θα πάρω καπέλα. Δείτε τι θα κάνω. Θα πάρω καπέλο, αυτό εδώ. Θα το κάνω γαλάζιο μπλε. Και θα το βάλω επάνω, θα το στρίψω. Θα το φτιάξω, παιδιά, σαν να βρέχει, Παιδιά, μπορεί και με αυτό που θα κάνω, μπορεί και να βγω πρώτη, δεν ξέρω. Φοράμε αυτό εδώ και το κάνουμε μπλε. Το κάνουμε μικρό, δεν το θέλουμε εξάλλου. Δεν αλλάζει κάτι. Θα το κάνουμε 50 μικρό. Παιδιά, γιατί όλοι έρχονται σε μένα. Έχετε πρόβλημα. Δεν το πιστεύω, παιδιά. Θα βάλω να είναι κάτω στη βροχή. Παιδιά, βροχή. Και παιδιά, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe και στείλτε μου στα comments αν θέλετε να το συνεχίσω. Τα λέμε!